Πάμε ρε Σάταν. I sold my soul to the devil, αποφασίζω. Αυτό θέλω να κάνω. JR Devil. JR Devil, ποιος είναι JR Devil? Αυτός που είναι ρε μαλάκος JR Devil. Ποιος είναι? Εσύ. Δεν ξαναπαρουσιάζομαι. Εσύ. Α, εσύ είσαι, Εσύ μου λέγεις εσύ παίξεις Devil ρε μαλάκα. Παίξεις Devil μου είσαι. Εσύ είσαι Devil. Και εγώ είμαι απόκληρος. Είσαι. Είμαι απόκληρος στον δρόμο. Βγαίνε όντως των πολλών, μπαμ και κάτω. Ο μηδαμινός στόχος είναι αυτός στο κράτο. Το στοιχείο μου που τώρα μελαγχολεί. Δίνει και πίνει και χάνεται μέσα από το Σάταν μες στη στιγμή. Ένα-δύο. Σε γαμάκι στο ψυγείο, γι' αυτό που ψήσω απόψε για κάνα τρίο. Πάνε τόσα που είναι το γελίο. Πάμε και στοιχείο, να δεις το απόψινο στοιχείο. Θα είναι το σκηνικό αυτό με τους δύο που θα σε παίρνουν μπρος πίσω απ' τις δύο. Απ' τις 2 και 3 θα τον φας και θα πιστείς. Είναι ο JR Devil στα μικρόφωνα οπλοφορείς. Όχι δεν νομίζω δεν το έχεις δει. Είναι τώρα ο Σάταν και μπαίνει με φωνή. Μπαίνει για τη στιγμή. Ξέρεις το γιατί την άρεση να τη τσούζει πολύ. Έχουν γουστάρια χαρμάνα και φυλακή. Αν θέλεις δοκίμασε κι εσύ. Θα σε αυτή. Ένα θα με θυμηθείς. Ένα-δύο. Και απόψε εσύ θα γαμηθείς. Αν με δίνεις θα ξαναφανιστείς. Νεκρός και θα μας θυμηθείς. Θα με θυμηθείς πουτάνα, άκουμε καλά. Φτύνω με τη ρήμα μου σάλια γιατί δαγκώνω χαλαρά. Κάρδιο πέρα 2 μέτρα έτσι απλά. Μόνο τον αραστοιχεία μου τώρα χτυπάει η μπότα ξανά και ξανά. Σε σηκώνω το λαό, δεν βγάζει φωτιά. Δεν βγάζει φωτιά στα δικά μας τα στενά. Μόνο εγώ μπροστά στη μάπα σου χαλαρά σου βγάζει και το σου για την γειτονιά. Σε γαμάει απόψε για άλλη μια φορά. Είναι ο Κωστάκης σε τη δικιά μου τη μεριά. Σε πάει πίσω μπρος, γουστάρεις κι εσύ. Δεν μπορείς να πεις όχι, θα τη φας τη δουλειά την καλή. Λοκάρεις τη στιγμή στην κορυφή. Να αυτοκτονήσεις με μια γροθιά ρε εσύ. Άττικη και λιβαδιά, μια γροθιά. Τώρα οι βλάχοι κατεβήκαν στην πρωτεύουσα. Είπα να κάνουν ένα βέρι καλό. Και οι Αθηναίοι στήσαν το χορό. Φύγαν όλοι ρήμα δυο. Ρήμα δυο για το σκηνικό αυτό. Απόψε το λέω το πασάρω και εγώ γι' αυτό χαμογελώ. Και δεν σκαλώνω εδώ. Συνεχίζω και ακόμα μπορώ να στην πω. Να σε καλά ρε μπρο.